Επεισόδιο 7. Η ατμόσφαιρα στο παλιό υπόγειο τούνελ παρέμενε βαριά, σχεδόν ασφικτική, μετά τη σύντομη αλλά άκρως επικίνδυνη συμπλοκή. Οι δύο εισβολείς που μέχρι στιγμής δρούσαν για λογαριασμό του Φωκά ή όποιας ομάδας τον εξυπηρετούσε, τώρα κοίτονταν ανέστητοι ή ημιπαραδομένοι, ενώ ο Γαβριήλ και η Αδελίνα τους είχαν ήδη αφοπλίσει. Οι ημιφωτισμένοι πέτρινοι τοίχοι της στοάς αντανακλούσαν τις γοργές ανάσες των ηρώων μας, που μοιάζανε να παλεύουν όχι μόνο με τους αντιπάλους τους, αλλά και με τα ίδια τους τα όρια. Η Πινελόπη έσφιγγε το χέρι του Ερίκου, ανησυχώντας για το τραύμα στο κεφάλι του. Μια κόκκινη γραμμή αίματος ακόμη κυλούσε αργά στον κρόταφό του, έστω κι αν το τραύμα έδειχνε επιφανειακό. Ο Ερίκος, καταπονημένος αλλά με το βλέμμα αγρύπνιο, σηκώθηκε όσο μπορούσε. Τον στήριξε η Πινελόπη από τη μία πλευρά και ο Βαλάσης από την άλλη. «Σε ευχαριστώ που πρόλαβες να επέμβεις», του είπε χαμηλόφωνα η Πινελόπη, κοιτώντας τον στα μάτια. «Δεν θα σ' άφηνα ποτέ στα χέρια τους», απάντησε εκείνος, αφήνοντας ένα αμυδρό μηδίαμα να διαφανεί παρά τον πόνο του. Σε κοντινή απόσταση, ο Γαβριήλ, με τη βοήθεια της Αδελίνας, έψαχνε βιαστικά πάνω στους πεσμένους μπράβους για τυχόν επιπλέον όπλα ή ραδιοσυσκευές. Ένας από τους άντρες είχε συνέλθει ελαφρώς και μούγκριζε, ωστόσο δεν μπορούσε να αντισταθεί. Με 2-3 γρήγορες κινήσεις, ο Γαβριήλ τους έδεσε τα χέρια με πλαστικά δεσμά και τους έσυρε λίγο πιο πίσω, σε μια γωνιά της στοάς. Μικρές εξομολογήσεις της Αδελίνας μέσα, στον σύντομο αυτόν ανακοχιακό χρόνο, η Πινελόπη πλησίασε την Αδελίνα. Από την προηγούμενη μέρα την έκαιγε το ερώτημα: τι συνέβαινε με αυτή τη μυστηριώδη γυναίκα? Ποια ήταν πραγματικά η σχέση της με την οικογένεια? Γιατί εν τέλει έμοιαζε να ξέρει τόσα και κυρίως πώς βρέθηκε εδώ τόσο έγκαιρα μαζί με τον Γαβριήλ? «Χρωστάς κάποιες εξηγήσεις», της είπε ευθέως, προσπαθώντας να παραμείνει ψύχρεμη. Η Αδελίνα κοντοστάθηκε, αφήνοντας το βλέμμα της να περιπλανηθεί στους πέτρινους τοίχους, σαν να έψαχνε δύναμη μέσα τους. «Η αλήθεια είναι πως δεν είμαι απλώς μία φίλη του πατέρα σου», ξεκίνησε σιγανά. «Είμαι κόρη μιας γυναίκας που είχε πολύ στενή σχέση με τον αείμνηστο Κωστή Καρνέζη, τον πατέρα σου. Στενότερη από ό,τι θα μάθαινε ποτέ επίσημα η οικογένεια. Ουσιαστικά, θα μπορούσες να πεις ότι μεγαλώσαμε υπό τη σκιά ενός μυστικού. Ο Κωστής πάντα με στήριζε, μου μάθαινε πράγματα για την ιστορία των Καρνέζιδων, για τα παλιά τους δικαιώματα. Όμως όταν πέθανε, αισθάνθηκα ότι έπρεπε να συνεχίσω το έργο του, να προστατέψω αυτά τα έγγραφα, να βρω την αλήθεια, να φροντίσω ώστε κανείς εξωτερικός εχθρός να μην βλάψει τους δικούς μας». Η Πινελόπη άνοιξε ελαφρώς το στόμα από την έκπληξη. «Δηλαδή είσαι μισή αδελφή μου?» Η Αδελίνα χαμογέλασε, σκούζοντας σχεδόν με πικρία. «Όχι, ο πατέρας μου ήταν άλλος. Όμως η μητέρα μου είχε, για ένα διάστημα, πολύ στενό συναισθηματικό δεσμό με τον Κωστή, τον πατέρα σου. Δεν είχα ποτέ επίσημη αναγνώριση, ωστόσο εκείνος με βοήθησε με κάθε δυνατό τρόπο, όπως θα βοηθούσε ένα αγαπημένο παιδί φίλων. Κόρη μου με αποκαλούσε καμιά φορά ψιθυριστά και μου έλεγε ιστορίες για τη Μελίνα και τον Στέφανο. Ήξερε πόσο πάλεψαν για να μονιάσουν οι οικογένειες. Ήθελε και εκείνος να κλείσει τον κύκλο του μίσους. Αλλά ξέρεις, η ζωή δεν του επέτρεψε πολλά». Η Πινελόπη την κοίταξε με ανάμεικτα συναισθήματα. Από τη μία έπιασε τον εαυτό της να λυπάται για τη δύσκολη θέση της Αδελίνας. Από την άλλη συνειδητοποιούσε πως αυτή η γυναίκα ίσως ήταν η πιο κοντινή συγγενής που είχε, πέρα από τα παραδοσιακά μέλη της οικογένειας. «Χαίρομαι που ήρθες», είπε τελικά, «και χάρη σε σένα δεν χάσαμε τον Ερίκο». Η Αδελίνα έκανε μια σιωπηλή κίνηση, σαν υπόκλιση ευγνωμοσύνης. «Δεν έκανα παρά το καθήκον μου», αποκρίθηκε χαμηλόφωνα. «Τώρα η προτεραιότητα είναι να δούμε τι κάνουμε με την πύλη και το άλλο μισό του κλειδιού». Το αδιέξοδο της μισάνυχτης πύλης πλησίασαν όλοι ξανά τη μισάνυχτη πέτρινη πόρτα με το έμβλημα του Ερμή. Ο Βαλάσης, έχοντας δέσει τα τραύματα του Ερίκου με ένα πρόχειρο επίδεσμο, την εξέταζε με προσοχή. Προσπαθούσε να διακρίνει μηχανισμούς ή κρυφά μοχλούς που ίσως επέτρεπαν κάποια εναλλακτική μέθοδο ανοίγματος. Μάταια. «Τίποτα δεν προχωρά χωρίς το δεύτερο κομμάτι», διαπίστωσε. «Και αν προσπαθήσουμε να τη σπάσουμε, ίσως ρίξουμε όλο τούνελ στο κεφάλι μας. Η πέτρα δείχνει παλιά, κι όμως μάλλον στηρίζεται σε κέρια, σημεία του διαδρόμου». Ο Γαβριήλ ένευσε. «Δηλαδή, περιμένουμε ως πότε? Να έρθουν οι άλλοι με το δεύτερο κλειδί. Τότε σίγουρα θα το πάρουν στην κατοχή τους». «Αυτό δεν θα το επιτρέψουμε», απάντησε η Αδελίνα. «Έχουμε όμως μια ευχάριστη είδηση. Από όσο ξέρω,
Το δεύτερο κομμάτι, αυτό που βρισκόταν παλιότερα στο κουτί των Δαμιανών, δεν πέρασε ποτέ εξ ολοκλήρου στον Φωκά. Υπήρξαν 2-3 μεσάζοντες, έγιναν λάθη και μαντέψτε ποιος το πήρε τελικά. Έκανε μια παύση σαν να απολάμβανε τη δραματικότητα της στιγμής. Ο πατέρας του Ερίκο, ο Δαμιανός πρεσβύτερος, κατάφερε να το πάρει πίσω μέσα από ένα παζάρι λίγες ώρες μετά την εισβολή που σας έκαναν. Ήταν κάτι σαν λίτρα που έδωσαν οι επιτίδιοι για να διατηρήσουν επαφές. Ο Δαμιανός δεν εμπιστεύεται κανέναν βέβαια, αλλά όπως έμαθα το κρατά κρυφό μέχρι να καταλάβει τι συμβαίνει. Ο Ερίκος ένιωσε ένα ρίγος. «Ο πατέρας μου». «Πώς, είσαι σίγουρη?» «Απολύτως. Έχω κάποιον εσωτερικό πληροφοριοδότη που με κρατά ενήμερη. Δεν πρόκειται να το παραδώσει σε κανέναν, όμως παράλληλα δεν ξέρει τι να το κάνει». Η Πινελόπη αντάλλαξε ένα γρήγορο βλέμμα με τον Ερίκο. Αν ο πατέρας του κατήχε τώρα το υπόλοιπο κλειδί, ίσως η συμμαχία μαζί του ήταν η μοναδική λύση. Αλλά θα δεχόταν ο ίδιος ο Δαμιανός πρεσβύτερος να βοηθήσει στην αποκάλυψη μιας αλήθειας που ενδέχεται να έσβηνε κάθε δικαιολογία της παλιάς έχθρας. «Είναι δύσκολο να προβλέψουμε την αντίδρασή του», ομολόγησε ο Ερίκος. «Πάντα αρνιόταν κάθε τι που συνδεόταν με τους Καρνέζιδες. Αν όμως του δείξουμε ότι οι εξωτερικοί εχθροί μας πολεμούν όλους μαζί, ίσως πιστεί πως η ένωση των οίκων είναι ο μόνος τρόπος να σώσουμε την κληρονομιά μας». Ο Γαβριήλ, ως θείος της Πινελόπης, έστρεψε το βλέμμα του στο ζευγάρι. «Παιδιά, δεν υπάρχει άλλη οδός. Ή θα αφήσουμε το κλειδί να πέσει σε ξένα χέρια και να χάσουμε το δικαίωμα μας στο κτήμα και την ιστορία μας, ή θα προσπαθήσετε, Ερίκο, να μιλήσετε με τον πατέρα σας». Δύσκολα μεν, μα ίσως εφικτά. Αποφάσισαν ότι το επόμενο βήμα τους ήταν να αποχωρήσουν προσωρινά από το τούνελ, αφού πια η πύλη δεν θα άνοιγε. Θα φύλαγαν όσο μπορούσαν το χώρο ή θα άφηναν κάποια μυστική σκοπιά. Όμως προείχε να πείσουν τον Δαμιανό να συνεργαστεί. Σε αυτή την απόφαση βοήθησε το γεγονός ότι η συμπλοκή και τα χτυπήματα στα πλευρά του Ερίκου δεν του επέτρεπαν να συνεχίσει εύκολα. Χρειαζόταν ιατρική φροντίδα. «Τι θα κάνουμε με τους δύο που συλλάβαμε?» ρώτησε η Πινελόπη, δείχνοντας τους μπράβους του Φωκά που ήταν δεμένοι. «Δεν μπορούμε να τους αφήσουμε εδώ να ελευθερωθούν. Θα καλέσουμε ένα γνωστό μου στην αστυνομία, με τρόπο διακριτικό», απάντησε ο Γαβριήλ. «Θα πούμε πως πρόκειται για εισβολείς που οπλοφορούσαν σε ιδιωτικό χώρο. Όσο είναι παράνομοι, το πιθανότερο είναι ότι θα συλληφθούν και θα αχρηστευτούν προσωρινά». Η ιδέα φαινόταν καλή. Θα απομάκρυνε την άμεση απειλή και κυρίως θα έδινε λίγο χρόνο προτού ο Φωκάς και οι άνθρωποι του εξαπολύσουν νέα επίθεση. Βεβαίως υπήρχε κίνδυνος οι μπράβοι να υποδείξουν τα ονόματα της Πινελόπης και του Ερίκου ή να αρχίσουν να μιλούν για τούνελ και διαθήκες. Όμως δεδομένου πως ο Φωκάς δεν θα ήθελε να βγει στη δημοσιότητα αυτή η υπόθεση, υπήρχε μια σχετική ασφάλεια. Όλα θα έμεναν σε επίπεδο ιδιωτικών διενέξεων. Λίγη ώρα αργότερα, η μικρή ομάδα ανέβηκε και πάλι τη σάπια ξύλινη σκάλα, βγήκε στο φυλάκιο και στη συνέχεια πέρασε με γοργά βήματα από το ερειπωμένο αρχοντικό προς τα αυτοκίνητά τους. Προτού μπουν, η Πινελόπη κοντοστάθηκε για μια στιγμή, αφήνοντας το βλέμμα της να κυλήσει στην πέτρινη μάντρα και στη θέα του κτήματος που απλωνόταν γύρω. «Τόσο όμορφο μέρος, κι όμως τόσο παραμελημένο», μουρμούρισε. «Αν όλα πάνε καλά, ίσως μπορέσουμε να το ξαναζωντανέψουμε. Όχι να το ξεπουλήσουμε σε επενδυτές που νοιάζονται μόνο για τα μεταλλεία. Να το κάνουμε έναν τόπο σύμβολο της συμφιλίωσης». Ο Ερίκος, που στηριζόταν ακόμη πάνω της, χαμογέλασε πικρά. «Για να συμβεί αυτό, πρέπει να καθαρίσουμε πολλά σκοτάδια του παρελθόντος. Αλλά είμαι μαζί σου, Πινελόπη, το ονειρεύομαι κι εγώ». Γύρισαν στο αυτοκίνητο του Γαβριήλ και της Αδελίνας. Ήταν 2 συνολικά και έβαλαν μπροστά τις μηχανές. Ο Βαλάσης δήλωσε πως θα παρέμενε λίγο ακόμη στο σημείο για να φροντίσει κάποιες τυπικές διαδικασίες με την αστυνομία. «Θα τους τηλεφωνήσω ότι δήθεν βρήκαμε εδώ 2 ύποπτους», εξήγησε. «Πιο μετά θα συναντηθούμε πάλι, ίσως το βράδυ, για να συντονιστούμε. Μέχρι τότε προσέξτε τις κινήσεις σας». Ο Γαβριήλ πρότεινε να μεταφέρουν τον Ερίκο σε έναν γιατρό. Ωστόσο, ο ίδιος ο νεαρός αρνήθηκε να πάει σε νοσοκομείο, φοβούμενος πως θα τραβήξει ανεπιθύμητη προσοχή ή πως κάποιος συνεργάτης του Φωκά θα τον εντοπίσει. Έτσι αποφασίστηκε να αναζητήσουν έναν ιδιώτη γιατρό, γνωστό του Γαβριήλ, σε μια κλινική εκτός κέντρου. Εκεί θα του έκαναν ράματα και θα τον έβγαζαν γρήγορα, χωρίς πολλά αρχεία και χαρτιά. «Έπειτα, Ερίκο, πρέπει οπωσδήποτε να πας στον πατέρα σου», υπογράμμισε ο Γαβριήλ. «Είσαι ο μόνος που μπορεί να τον πείσει, ίσως και μαζί με την Πινελόπη, να ενωθούμε όλοι για τη χρήση του δεύτερου κομματιού». «Μα ναι», πρόσθεσε η Αδελίνα,
Αν και εδώ υπάρχει μία λεπτή ισορροπία, ο Δαμιανός είναι γνωστός για την αδιαλαξία του. Θα του δείξετε όσα στοιχεία έχετε συμπεριλαμβανομένων των εγγράφων του 1867. Η Πινελόπη σκέφτηκε την τεράστια άρνηση του Δαμιανού για οτιδήποτε σχετιζόταν με το όνομα Καρνέζης. Θυμήθηκε τις ιστορίες που της είχε πει ο Ερίκος για το πώς ο πατέρας του τον απειλούσε πως ποτέ δεν θα δεχόταν αυτή την ένωση. Παρόλα αυτά, οι πρόσφατες εξελίξεις ίσως είχαν ταρακουνήσει τον δύστροπο άντρα. «Δεν έχουμε άλλη επιλογή», συμφώνησε η Πινελόπη. «Είμαστε σε πόλεμο κατά μία έννοια και ο εχθρός μας είναι κοινός. Πρέπει να τον αντιμετωπίσουμε μαζί». Αποφασίστηκε ότι μόλις βελτιωνόταν η κατάσταση του Ερίκου, θα πήγαιναν κατευθείαν στο Δαμιανό, παρουσιάζοντάς του την αλήθεια, ή τουλάχιστον όσοι μπορούσαν να αποκαλύψουν, ώστε να τον πείσουν να χρησιμοποιήσει το κλειδί υπέρ όλων. Η Αδελίνα θα συντόνιζε την πληροφόρηση για τυχόν κινήσεις του Φωκά ή άλλων αδιφάγων επενδυτών. Ο Γαβριήλ από την πλευρά του θα κρατούσε επαφή με τον δικηγόρο Βαλάση και παράλληλα θα προσπαθούσε να μαλακώσει τα υπόλοιπα μέλη της οικογένειας Καρνέζη, ώστε να μην δουν την εξέλιξη αυτή ως εχθρική κίνηση εκ μέρους των Δαμιανών. Το ίδιο μεσημέρι, η Πινελόπη και ο Ερίκος βρέθηκαν σε ένα μικρό παραθαλάσσιο χωριουδάκι, 2 ώρες μακριά από το κέντρο του Αρμιράν, εκεί όπου τους περίμενε ο ιδιώτης γιατρός σε ένα παρακείμενο ιατρείο. Ο ήλιος έλαμπε πάνω από τα ήσυχα νερά και παρότι τα γεγονότα γύρω τους έμοιαζαν τόσο ζωφερά, η Πινελόπη ένιωσε για λίγα λεπτά πως βρισκόταν σε έναν άλλο κόσμο. «Τόσο περίεργη αντίθεση», σχολίασε. «Εκεί πάνω, κίνδυνος, μυστήρια, παλιά μίση και βία. Εδώ γαλήνη σαν να μην συμβαίνει τίποτα». Ο Ερίκος με ένα δέσιμο ακόμη στο μέτωπο της έπιασε το χέρι. «Είναι και αυτό μια υπενθύμηση. Η ζωή μπορεί να κρύβει παράλληλα την ομορφιά και το σκοτάδι. Εμείς διαλέγουμε τι θα υπερισχύσει». Τον κοίταξε με τρυφερότητα. «Είτε έτσι είτε αλλιώς είμαστε μαζί σε όλο αυτό. Και αυτό μου δίνει κουράγιο». Ο γιατρός, ένας μεσόκοπος άντρας με ήρεμη φυσιογνωμία, έστειλε τον Ερίκο να ξαπλώσει στο ιατρείο, του έκανε μερικές ραφές και του χορήγησε αντιβίωση. «Καθαρά επιφανειακό τραύμα», εκτίμησε. «Σε λίγες μέρες θα έχει κλείσει. Απλώς μην κάνετε έντονη δραστηριότητα». «Έντονη δραστηριότητα», μουρμούρισε με πικρό χαμόγελο η Πινελόπη, σκεπτόμενη τις απειλές που ακόμα εκκρεμούσαν. Μακάρι να ήταν τόσο εύκολο. Βγαίνοντας από το ιατρείο, βρήκαν την ευκαιρία να καθίσουν για λίγο σε ένα παγκάκι με θέα τη θάλασσα, περιμένοντας τον Γαβριήλ να τους ειδοποιήσει. Η αλμύρα απλωνόταν στον αέρα, ενώ οι γλάροι τριγύριζαν πάνω από τους βράχους. Δεν θα έμεναν πολλή ώρα, αλλά έστω και αυτά τα λεπτά ανάσας ήταν βάλσαμο. Μια επίγουσα είδηση. Τη γαλήνη διέκοψε ο χαρακτηριστικός ήχος ενός κινητού τηλεφώνου. Η Πινελόπη το έβγαλε από την τσάντα της. Ήταν δικό της στην οθόνη, αναβόσβηνε το όνομα Γαβριήλ. Απάντησε γρήγορα. «Ναι, θείε». Η φωνή του ακουγόταν κοφτή με έντονο άγχος. «Τσακιστείτε πίσω στο Αρμιράν. Η μητέρα σου είναι πολύ ανήσυχη και μαθαίνω ότι ο Φωκάς ή καλύτερα κάποιοι εκπρόσωποι του εμφανίστηκαν στη νέα μου διεύθυνση, ψάχνοντας για σένα. Δεν έκαναν κάτι ακραίο, αλλά απείλησαν πως αν δεν συνεργαστούμε θα τραβήξουν το σκηνή». Τα λόγια του Γαβριήλ μαχαίρωσαν το στομάχι της Πινελόπης. «Θεέ μου, στο σπίτι μας. Ελπίζω να μην πείραξαν τη μητέρα». «Ευτυχώς δεν συνάντησαν ακόμα τη μητέρα σου. Ήταν η οικονόμος εκεί και τους έδιωξε προτού φανεί κάποιος άλλος. Αλλά η κατάσταση μυρίζει μπαρούτι. Επίσης, κάτι για το Δαμιανό μου είπε η Αδελίνα. Έφυγε ξαφνικά από την έπαυλη και κανείς δεν ξέρει πού πήγε. Ίσως διαπραγματεύεται με εκείνους ή ετοιμάζει τη δική του κίνηση». Η Πινελόπη έκλεισε τα μάτια της για μια στιγμή, νιώθοντας έναν δυνατό πονοκέφαλο να την κυριεύει. «Εντάξει, θείε, επιστρέφουμε αμέσως στο Αρμιράν. Θα σε βρούμε κάπου». «Ναι, έλατε στο σπίτι μου. Εκεί θα είμαι με την Αδελίνα και θα προσπαθήσω να καλέσω και 2 ανθρώπους της οικογένειας που εμπιστεύομαι. Κάντε γρήγορα και ταυτόχρονα προσέχετε μη σας παρακολουθούν». Έκλεισε το τηλέφωνο. Ο Ερίκος είχε ήδη καταλάβει από τα θράψματα του διαλόγου την κατάσταση. Πετάχτηκε όρθιος. «Πάμε. Ο χρόνος πιέζει». Πήραν βιαστικά τον δρόμο της επιστροφής προς το αυτοκίνητο, με το μυαλό τους βαρύ από φόβο και θυμό. Ο Φωκάς και οι συνεργάτες του γίνονταν πλέον ξεκάθαρα επιθετικοί, ζητώντας μάλλον να διασφαλίσουν τα νότα τους. Και ο Δαμιανός, σαν άγνωστος χ, περιφερόταν κάπου έξω, ίσως με το δεύτερο κομμάτι του κλειδιού στα χέρια του. Κι όμως, ακριβώς στην αγωνία της στιγμής, οι σκέψεις της Πινελόπης στράφηκαν για λίγο στις παλαιότερες σημειώσεις της Μελίνας και του Στέφανου. Τα όνειρά τους,
οι ελπίδες τους κι ύστερα η τραγική κατάληξη. Θα ζούσαν κι αυτοί, η Πινελόπη με τον Ερίκο, το ίδιο μοτίβο. Θα θυσιάζονταν στον βωμό του παρελθόντος και των συμφερόντων ή θα κατάφερναν να σπάσουν επιτέλους αυτόν τον κύκλο. Κατά έναν παράξενο τρόπο η πίστη της μεγάλωνε. «Όχι», συλλογίστηκε, «δεν θα καταλήξουμε το ίδιο. Τώρα ξέρουμε πολύ καλά ποιος είναι ο αληθινός εχθρός. Η απληστία και το μίσος, όχι ο ένας στον άλλο». Καθώς το αυτοκίνητο ξεκινούσε την αναστροφή, η μυρωδιά της θάλασσας έσβηνε πίσω τους, μαζί με το σύντομο διάλειμμα από τη θύελλα. Αντίκριζαν πια το οπτικό πεδίο της ασφάλτου μπροστά, γυρνώντας στο κέντρο του κυκλώνα. Γαβριήλ, Αδελίνα, Δαμιανός, ο πύργος στο κτήμα Ερμή, η μισάνυχτη πύλη. Όλα έμοιαζαν σαν κομμάτια ενός γιγάντιου παζλ που έπρεπε οπωσδήποτε να ολοκληρώσουν. «Είμαστε μαζί ως το τέλος», είπε σιγανά ο Ερίκος, ξεκουμπώνοντας το πουκάμισό του λίγο για να αναπνέει καλύτερα. Πονούσε μεν, αλλά η καρδιά του σφυροκοπούσε γεμάτη αποφασιστικότητα. «Ναι», αποκρίθηκε η Πινελόπη, ακουμπώντας για μία στιγμή το κεφάλι της στον ώμο του. «Κι ό,τι κι αν έρθει, θα το αντιμετωπίσουμε. Για εμάς, για τις οικογένειες, μα και για την αλήθεια της ιστορίας». Το αμάξι γκάζωσε, επιστρέφοντας στο δρόμο για το Αρμιράν. Η σκιά του δειλινού εμφανιζόταν ήδη στην άκρη του ορίζοντα. Σε λίγο θα νύχτωνε. Μια καινούρια νύχτα γεμάτη μυστήρια, πιθανές συναντήσεις και, γιατί όχι, απειλές. Κι όμως το φως της επερχόμενης μέρας ίσως επιτέλους να έβρισκε χώρο για να λάμψει αν κατάφερναν να ενώσουν τα σπασμένα κομμάτια της ιστορίας. Στο βάθος της καρδιάς της, η Πινελόπη ένιωθε πως η μεγάλη ώρα πλησίαζε. Σύντομα θα έπρεπε να σταθούν απέναντι στο Δαμιανό, να συζητήσουν μία αλήθεια που κανείς δεν είχε τολμήσει να φέρει στο φως για δεκαετίες. Κι όσο επώδυνο κι αν ήταν αυτό, το είχε ήδη αποφασίσει. Δεν θα επέτρεπε άλλα ψέματα, άλλη παραπλάνηση. Ο κύκλος θα έκλεινε, ήταν θέμα ζωής και θανάτου, κυριολεκτικά και μεταφορικά. Τέλος επεισοδίου.